Είναι μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Εμένα μου αρέσουν αυτά, δεν το κρύβω. Αυτό που έχει αναλάβει η Πανελλήνια Ένωση Πιλότων, όπου πιλότοι, ερασιτέχνες, με τα αεροπλάνα τους μεταφέρουν γιατρούς στα κρητικά νησιά, προκειμένου οι κάτοικοι των νησιών αυτών να έχουν πρόσβαση σε εξετάσεις πολύ σημαντικές. Και γι' αυτό θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Χρήστο Λεοντόπουλο, είναι μέλος της Πανελλήνιας Ένωσης Πιλότων. Κύριε Λεοντόπουλε, καλή σας ημέρα. Και είστε και ένας από τους πιλότους που μεταφέρετε γιατρούς με το αεροπλάνο σας στα κρητικά νησιά, στις περιοχές αυτές. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πράγματι έτσι είναι. Είναι μια ιδέα που ξεκίνησε μιλώντας μεταξύ αεροπόρων στην Πανελλήνια Ένωση Πιλότων. Δεδομένου ότι έχουμε κι εμείς πολλές φορές έχουμε πάει σε νησιά, ιδιαίτερα σε κρητικά νησιά όπως ας πούμε το Καστελόριζο, και έχουμε παρατηρήσει ότι πραγματικά οι μόνιμοι κάτοικοι δεν έχουν τις ανάλογες υπηρεσίες που έχουμε εμείς, που τα θεωρούμε αυτονόητα στην Αθήνα, το νοσοκομείο, τους γιατρούς, τα φαρμακεία κτλ. Έτυχε μια φορά στο Καστελόριζο να κάνω διακοπές με την οικογένειά μου και κάπως πόνεσε η μέση μου και δεν υπήρχε ένα φαρμακείο, πριν χρόνια βέβαια, για το οποίο θα ήθελα να πάρω ένα βολταρέ, να γίνω καλά. Έπρεπε να πάω στο σούπερ μάρκετ, η ταμεία να πάει στο σπίτι της, να φέρει από την αποθήκη της ένα βολταρέ, εν πάση περιπτώσει. Αυτό είναι απίστευτο, δεδομένου ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολλά ελληνικά, πάρα πολλά νησιά. Το ανάγλυφο της Ελλάδας είναι τέτοιο που αναγκάζει κάποιους ανθρώπους να μην μπορούν να έχουν πρόσβαση σε όλες αυτές τις υπηρεσίες που έχουμε εμείς στην υπηρετική Ελλάδα, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Και έτσι σκεφτήκαμε ότι θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα οι πιλότοι οι οποίοι έχουν αυτό το ερασιτεχνικό δίπλωμα πιλότου θα μπορούσαν κάποιες από τις ώρες τις πτυτικές, αντί να τις κάνουν σε επίπεδο ψυχαγωγικό θα έλεγα, να μπορούσαν με εθελοντικό φυσικά τρόπο να μεταφέρουν γιατρούς σε αυτά τα κρητικά νησιά. Και έτσι ξεκινήσαμε μια διαδικασία με το Υπουργείο Υγείας, ήρθαμε σε επαφή και θεωρήσαμε ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Μας βοήθησε πολύ το Υπουργείο Υγείας, ήρθαμε σε συνεννόηση με τους δήμους αυτών των νησιών και έτσι ξεκινήσαμε αυτές τις αποστολές. Έχουμε κάνει 2 αποστολές, είναι κάτι πολύ καινούριο. Μία στο Καστελόριζο τον Απρίλιο και άλλη μία στην Αστυπάλαια τον Ιούλιο και ήταν πάρα πολύ επιτυχημένες. Κύριε Λεοντόπουλε, αυτές οι αποστολές πώς ακριβώς οργανώνονται? Δηλαδή ο Δήμος υποβάλλει ένα αίτημα στο Υπουργείο Υγείας ότι υπάρχει μια ανάγκη για ένα συγκεκριμένο γιατρό και το Υπουργείο Υγείας επικοινωνεί μαζί σας και το κανονίζετε, και πόσο πιο ευρύ μπορεί να γίνει αυτό ίσως το δίκτυο? Ακριβώς, κάπως έτσι γίνεται. Δηλαδή πρώτα έρχεται η Πανελλήνια Ένωση Πιλότων σε επαφή με το Δήμο και μετά ο Δήμος εξηγεί ποιες είναι γραπτώς οι ανάγκες του και ξεκινάμε μια διαδικασία οργάνωσης αυτής της αποστολής. Δηλαδή, ας πούμε, στο Καστελόριζο χρειαζόταν καρδιολόγος. Στην Αστυπάλαια χρειαζόταν κάποιος ενδοκρινολόγος, ορθοπαιδικός, ψυχίατρος. Οπότε ξεκινάμε μια διαδικασία έβρεσης γιατρών. Ευτυχώς είναι απίστευτος ο εθελοντισμός των γιατρών, των Ελλήνων γιατρών, σε αυτές τις αποστολές. Επαναλαμβάνω, δεν είναι δωρεάν όλες οι εξετάσεις που γίνονται στα νησιά. Το κόστος των αεροσκαφών καλύπτεται από τους πιλότους. Βεβαίως τα καύσιμα είναι ακριβά, δηλαδή μια αποστολή από την Αθήνα, από τα Μέγαρα ή το Τατόι στο Καστελόριζο είναι 2 ώρες με ένα μικρό αεροσκάφος να πάει και 2 ώρες να γυρίσει. Αν σκεφτείτε ότι αυτό δεν είναι πολύ διαφορετικό από αυτό της αερογραμμής, η οποία δεν πηγαίνει κατευθείαν, σταματάει στη Ρόδο και υπάρχουν μετά κάποιες άλλες εσωτερικές πτήσεις. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι στο Καστελόριζο έγινε με απόλυτη επιτυχία η πρώτη αποστολή. Υπήρχαν 70 εγγεγραμμένοι κάτοικοι που εξετάστηκαν, 40 ενήλικες και 30 παιδιά. Να σας πω έτσι και μια ιστορία. Φάνηκε ότι 3 εκ των οποίων είχαν πρόβλημα το οποίο δεν το γνώριζαν. Ένας είχε πάθει έμφραγμα, δεν το γνώριζε. Ένας άλλος έπρεπε να μεταφερθεί κατευθείαν στη Ρόδο μετά τις εξετάσεις. Και έτσι πραγματικά βοηθήσαμε, πιστεύω. Οι κάτοικοι του νησιού μας περιμένουν ξανά τους γιατρούς να ξαναπάνε.
Το ίδιο και στην Αστυπάλαια που κάναμε πρόσφατα, και εάν μπορούσαμε, και το λέω αυτό έτσι γενικότερα, να είχαμε περισσότερα αεροσκάφη, αν μπορούσαμε να είχαμε και ίσως και κάποιες χορηγίες στα καύσιμα των αεροσκάφων, που είναι πάρα πολύ ακριβά για τέτοιες αποστολές από εταιρείες στα πλαίσια εταιρικής κοινωνικής ευθύνης κτλ. Ναι, πολύ σημαντικό. Τότε τα οποία τα πληρώνετε εσείς αυτά ουσιαστικά. Ναι, τα πληρώνουμε όλα εμείς. Πάντως, θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ περισσότερες τέτοιες αποστολές. Και νομίζω ότι η κοινωνική αυτή προσφορά είναι ανεκτήμητη. Πάντως, σίγουρα είναι πολύ σημαντικό και για τους κατοίκους των περιοχών αυτών να νιώθουν ότι δεν τους ξεχνά. Ακριβώς. Και η πολιτεία βεβαίως, αλλά και οι εθελοντές. Έτσι, γιατί τώρα εδώ μιλάμε για μια εθελοντική προσπάθεια, για μια πρωτοβουλία που ξεκίνησε από ιδιώτες, όπου εσείς βάζετε ουσιαστικά τις ώρες που θα πετούσατε, όπως είπατε, όχι για ψυχαγωγία, όχι για βόλτα, αλλά προσφέροντας ένα σημαντικό έργο. Και να σώσουν και ζωές ίσως κάποιες φορές με αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς αυτό. Οπότε εμείς θα συνεχίσουμε αυτό το πρόγραμμα. Τα επόμενα νησιά είναι Κάσος και Λέρος. Πάντα σε επαφή με τους δήμους. Θα δούμε ποιες είναι οι ανάγκες των ιατρών και των εξειδικευμένων γιατρών σε αυτά τα νησιά, και θα συνεχίσουμε τις αποστολές αυτές. Και πριν κλείσουμε, να σας κάνω μια ερώτηση. Με τις υπηρεσίες, με τα αεροδρόμια, με την υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, με την ΑΠΑ, εκεί έχετε βρει τον τρόπο να συνεννοηθείτε για να γίνουν αυτές οι πτήσεις? Επειδή αυτή η πρωτοβουλία έχει αγκαλιαστεί, ας το πούμε, από το Υπουργείο Υγείας, έχουμε τα αντίστοιχα χαρτιά τα οποία προβάλλουμε στους αερολιμένες. Δηλαδή, για παράδειγμα, η Αστυπάλαια, όταν είχαμε πάει, ήταν κλειστή. Το ωράριο έδειχνε ότι θα ήταν κλειστή ή ανοιχτή μόνο για 2 ώρες την ημέρα. Εμείς ζητήσαμε από τις αρχές να το ανοίξουν όλη την ημέρα το αεροδρόμιο, ώστε να μπορούμε να προσγειωνόμαστε όπως θα έπρεπε, εν πάση περιπτώσει. Και δεδομένου αυτής της αποστολής, της ευαισθησίας αυτής της αποστολής, κατευθείαν δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Οι αερολιμικές αρχές ανοίξανε το αεροδρόμιο, έτσι ώστε να μπορούμε ανά πάσα στιγμή να προσγειωθούμε ή και να απογειωθούμε όταν επιστρέφουμε. Κύριε Λεντόπουλε, πολλά συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία. Υπογραμμίζουμε εμείς, αποχαιρετώντας σας, την έκκλησή σας στα πλαίσια της κοινωνικής εταιρικής ευθύνης, επιχειρήσεις που ίσως ενδιαφέρονται να προσφέρουν και εκείνες με τον τρόπο τους, να κάνουν κάποιες χορηγίες για να καλύψουν το κόστος των καυσίμων και τίποτε άλλο, ή ένα μέρος έστω αυτών, προκειμένου να μπορείτε να κάνετε περισσότερες τέτοιες πτήσεις μαζί με τους γιατρούς και να βοηθάτε κατοίκους ακριτικών νησιών και να σώζετε ζωές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Καλημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ.